Θα κάνουμε μια κίνηση, μάνα. Οκ. Θα κάνουμε μια κίνηση. Wait, hold on. Σιγά ρε Μανώλη. Κρατήσου, μάνα, κρατήσου, μάνα. Σταμάτα, Μανώλη. Σταμάτα, μην κάνεις αχλαμάρες. Θα δεις να του πω του πατέρα σου. Δεν κάνω καλά, αστείο, θα σκοτώσω. ήρθε και ο μόνος. Θα κάνω καλά τέτοιο εδώ πέρα. Μανώλη. Έλα ρε Μανώλη. Οκ, ας σταματήσω, μάνα, σταματήσω. Εδώ στρίβουμε, μάνα, οκ, στρίβουμε, κρατήσου. Κρατήσου. Έλα Μανώλη. Κρατήσου, μαμ. Μανώλη, σταμάτα. Μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Φοβάσαι. Ναι. Μάμα, είμαι experienced driver. Έχω εμπειρία στα χέρια μου, μάνα. Πολλά τα άλογα, 300 άλογα. Σταμάτα ρε. Μανώλη. Μάνα, Σταμάτα, ρε, κρατήσου, Μανώλη. κρατήσου. Όχι Μανώλη, σταμάτα. Μην κάνεις τέτοιες αχλαμάρες. Οκ, δεν ξανατρέφω, δεν ξανατρέφω. Κοίτα πως πάει. Τι έκανα, μωρέ, σιγά σιγά πάω. 80, τι είναι. Έλα μωρέ Μανώλη. Να, με βλέπεις πόσο ήρεμα πάω. Έλα Μανώλη.